Και επιστρέφουμε λοιπόν φίλες και φίλοι εδώ στο στούντιο. Να καλησπερίσω και την Βίκη αλλά και τα πολύ όμορφα κορίτσια. Καλησπέρα. Και Βίκη μου, με σένα τα έχω χιλιοπίδες, σε θέλω. Εγώ θέλω να πάω να γνωρίσω εδώ τις όμορφες ζουζούνες. Για κοιτάξτε με λίγο. Κοιτάτε, αλλού κοιτάτε, εδώ κοιτάμε. Εδώ για να σε παίρνει και η κάμερα. Μπροστά θα κοιτάς. Πες μου πώς σε λένε. Εύα. Εύα. Πας σχολείο. Πάω. Πήγε σήμερα. Πήγε σήμερα. Σε ποιο σχολείο πας. Τι τάξη. Τη τάξη Μεγάλα Νήπια. Μεγάλα Νήπια. Και πάω και στο πέραμα. Α, μάλιστα. Και κάνεις και ζουμπά. Ναι. Κάνεις και άλλο χορό. Ναι. Κοιτάμε προς το εκεί για να φαίνεσαι. Εδώ είναι. Κοίταξέ με. Όχι, όχι. Κοίτας λάθος. Εσύ δεν κοιτάς εδώ. Μπροστά. Λοιπόν, για πες μου, κάνεις και άλλο χορό. Εκτός από ζούμπα ή μόνο ζούμπα. Και μπαλέτο και ζούμπα. Και μπαλέτο και ζούμπα. Ναι. Είσαι θεά μεγάλη. Για να γνωρίσουμε εσέναν που εσύ είσαι η... Χαρούλα. Χαρούλα. Χαρούλα Διάκα. Και φοράς και πολύ ωραίες γκέτες στα πόδια. Τι ωραία είσαι. Και τα έχεις και συνδυασμένα με την μπλούζα σου που γράφει love πάνω. Καλά, είσαι τέλεια. Για πες μου, εσύ τι τάξη πηγαίνεις. Μεγάλα Νήπια. Και εσύ Μεγάλα Νήπια. Και έχουμε και ωραία βαμμένα τα νύχια. Για να δω. Στο πέραμα. Στο πέραμα. Στο πέραμα τα φτιάξες. Στο ίδιο σχολείο με την Εύα. Α, ίδια τάξη. Και κάθεστε και στο ίδιο θρανείο. Ναι. Και κάνετε και μαζί και μπαλέτο και ζούμπα. Είσαι 5 χρονών. Εγώ είμαι 6 χρονών. Α, μάλιστα. Λοιπόν, σ' αρέσει ο χορός. Ναι. Πολύ. Μπράβο. Πηγαίνω χορό, ζούμπα και μπαλέτο. Αυτό κάνει πολλά πράγματα. Εσύ με το κόκκινο, το ωραίο, το φουστανάκι, το γιορτινό, είσαι η... Ηλέκτρα. Ηλέκτρα. Τι ωραίο όνομα καλέ που έχεις. Ευχαριστώ πολύ, καλώς ήρθες. Α, ευχαριστώ πολύ, είσαι πολύ ευγενική. Και πες μου λίγο, έτσι εδώ να σε γίνω και προς τα εκεί να σε βλέπει λίγο και η κάμερα, να βλέπουν τι ωραίο κοριτσάκι είσαι. Πες μου σε τι τάξη πας. Μεγάλα Νήπια. Μεγάλα Νήπια και εσύ. Κάνεις και με τις άλλες δύο παρέα, είστε μαζί, όχι. Όχι στο ίδιο σχολείο. Αλλά... Το λέω και στην ίδια τάξη. Αλλά είστε όμως στο χορό μαζί. Κάνετε και μπαλέτο μαζί. Και ζούμπα και μπαλέτο. Σ' αρέσει το μπαλέτο. Ναι. Η ζούμπα. Ναι. Είναι εύκολη η ζούμπα. Ναι. Θα με μάθετε και εμένα. Ναι. Ωραία. Είμαι σίγουρη, άμα θα έχω αυτές εδώ τις τρεις, δεν υπάρχει περίπτωση να μου ξεφύγει κάτι. Καταπληκτικά, παιδιά. Εσύ με το ωραίο το μαλάκι είσαι η... Ειρήνη. Ειρήνη, ωραίο όνομα και συμβολικό, έτσι. Για πες μου, εσύ τι τάξη πας. Πέμπτη. Πέμπτη. Και ζούμπα είναι η πρώτη χρονιά που κάνουμε. Ναι, εύκολη. Για να ξέρω δηλαδή τι να περιμένω. Μάλιστα. Για κάτσε να έρχομαι εγώ από πίσω για να φαίνεστε εσείς. Καλά, μιλάμε το σκουλαρίκι σου, εσέναν εδώ. Περίμενε, γύρνα καλά εδώ να σε βλέπει η κάμερα. Κοιτάξτε εδώ. Τι ωραίο σκουλαρίκι έχει εδώ πέρα, το βλέπετε. Πολύ trendy. Και από την άλλη να γυρίσει το κεφαλάκι έχουμε και πολύ trendy χτένισμα. Λοιπόν, είσαι έτοιμη για τηλεόραση και είσαι η... Μαριαλένα. Μαριαλένα, και ωραίο όνομα και το δικό σου. Ευχαριστώ. Εσύ τι τάξη πας, Μαριαλένα. Τρίτη. Και πας καιρό χορό. Ναι. Τι κάνουμε από χορό, μόνο ζούμπα που θα παίξουμε. Όχι, κάνω και παραδοσιακούς. Κάνεις και παραδοσιακούς χορούς. Ναι. Μια χαρά, μοντέρνους και παραδοσιακούς. Έχεις κάνει αχτύπητο πακέτο, πρέπει να σου πω. Εδώ εσύ μικρή κοτσιδούλα μου. Αν τα κάνουμε γίνεται και πιπιθοκεδομήτη. Δεν φαντάζομαι σε λένε Πιπί. Όχι. Πώς σε λένε. Ειρήνη. Ειρήνη και σένα. Ναι. Σένα συμβολικό το όνομά σου, έτσι. Ναι. Για πες μου, εσύ τι τάξη πας. Μεγάλα Νήπια. Και χορό, πόσο καιρό κάνουμε. Μόνο ζούμπα. Μόνο ζούμπα, φέτος την ξεκινήσαμε. Ναι. Και είναι εύκολο. Για πες μου τώρα, εσύ που ξεκίνησες, είσαι τώρα έτσι εδώ. Ναι, εύκολα. Δηλαδή μπορώ και εγώ να μάθω. Ναι. Θα με μάθετε, έτσι. Μου το υποσχεθήκατε. Εσείς πιτσιρίκες μικρές μου το υποσχεθήκατε. Ωραία. Και εδώ επίσης έχουμε άλλη μια ωραία κυρία εδώ στα φούξια ντυμένη, με ωραία κοκαλάκι στα μαλλιά και ωραίο φτιάξιμο εδώ. Καλά, πόσο χρόνο σου πήρε να φτιάξεις το μαλλί, για πες. Πήρε λίγο, δεν πήρε. Ναι. Πόση ώρα. Φάγαμε καμιά ώρα.
Όχι. Λιγότερο? Ναι. Α, είσαι γρήγορη, εντάξει, οκ. Είσαι η Μίλκα. Μύρκα. Α, λοιπόν, έχετε πολύ ωραία ονόματα εσείς εδώ πέρα, πρέπει να σας πω. Μύρκα μου, για πες μου, σε ποια τάξη πας? Πρώτη. Πρώτη. Είναι εύκολο το σχολείο, σου αρέσει? Ναι. Είναι ωραία εκεί πέρα, έκανες καινούριους φίλους, για πες μου. Ναι. Ναι. Δασκάλα ή δάσκαλο έχουμε? Δασκατάλα. Δασκάλα, θες να της δώσεις ένα χαιρετισμό από την τηλεόραση? Την κυρία. Ναι. Έλα, χαιρέτησέ την. Τρέπεσαι λίγο? Όχι. Όχι. Για πες μου, χορεύουμε καιρό? Κάνουμε Ναι. πολύ καιρό χορό? Ναι. Και τι μας αρέσει περισσότερο από το χορό? Εννοώ, τι κάνεις πολλά είδη χορό, κάνεις μόνο ζούπα, τι κάνεις? Τα πάντα. Τα πάντα κάνεις. Νομίζω ότι εσύ δεν μιλάς πολύ, θες να χορέψεις πολύ όμως, το βρήκα? Κάνει και σούπα και ζωγραφική. Κάνεις και ζωγραφική. Α, τότε θα έρθεις να με ζωγραφίσεις. Ναι. Λοιπόν, αυτές είναι οι μικρές μας φίλες, οι χορεύτριές μας. Και για πες μου λίγο, Βίκη μου, τι θα δείξουμε σήμερα? Θα δείξουμε ζούμπα από ό,τι κατάλαβα. Θα δείξουμε έτσι, ζούμπα, μου το βέβαια. ψιθύρισαν εδώ κάτι πουλάκια. Έτσι, αυτό είναι το Zumba Kids, είναι το παιδικό πρόγραμμα για παιδιά που έχουμε. Θα γνωρίσετε σε λίγο και την instructor μας μετά την Ναι, οπότε χορογραφία θα που θα κάνουμε ρωτήσω τα παιδιά. την καθηγήτριά τους για το τι Έτσι, είναι ζούμπα. την Αγγελική. Αλλά να ρωτήσω εγώ, μήπως τυχόν ένα βιντεάκι που έχουμε είναι έτοιμο να το δείξουμε? Όχι, δεν είναι έτοιμο να το δείξουμε, οπότε να περάσουμε να χορέψουμε. Ναι. Ναι, είστε έτοιμες? Ναι. Κυρία Βίκη, να κάνουμε λίγο στην άκρη να Εμείς αφήσουμε θα κάνουμε χώρο στα βέβαια, παιδιά. για τα παιδιά. Ωραία. Λοιπόν, Είμαστε. να ξεκινήσει η μουσική. 오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 그때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 에이 섹시 레이디 오빤 강남스타일 에이 섹시 레이디 행복해 보이지만 놀 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 너는 선호해 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선호해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선호해 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 그때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 에이 섹시 레이디 오빤
오빤 강남스타일 오빤 강남스타일 Μπράβο σας. Έχουμε κι άλλο χορό? Όχι, δεν έχουμε άλλο χορευτικό. Μισό λεπτό, η Βίτα, δεν τελειώσαμε ακόμα. Αλλά να φωνάξουμε την instructor μας, την Αγκλαβά Αγγελική. Έλα Αγγελική κοντά μας. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Έλα πιο εδώ να σε βλέπει λίγο η κάμερα, Βίκη μου, να κάνουμε λίγο πιο... Πριν μιλήσετε με την Αγγελική, θα πούμε ότι είναι από τις λίγες τα Ιωάννα που έχουν το δίπλωμα ειδικό για το Zumba Kids, γιατί δεν υπάρχουν πάρα πολλοί, είναι ελάχιστοι. Ναι, είναι πιστοποίηση. Έτσι, πιστοποίηση αυτή ακριβώς. Και για τη Zumba την κανονική βέβαια που κάνουμε, γιατί έχουμε Zumba για ενήλικες και Zumba για παιδιά. Λοιπόν, Αγγελική, πόσα χρόνια κάνεις Zumba για να μπορέσεις να πάρεις και την εξειδίκευση? Ζούμπα κάνω 2 χρόνια. Μάλιστα. Fitness. Και πώς ξεκίνησε η Zumba, τι σημαίνει Zumba καταρχήν, να γνωρίσουμε λίγο το τι είναι η Zumba. Ζούμπα καταρχάς είναι ένα πάρτι. Είναι διασκέδαση. Ο κόσμος το ζητάει και στην εποχή που είμαστε τώρα δηλαδή, έχει ανάγκη να ξεφύγει, να περάσει όμορφα, να κοιμηθεί, να λυθεί, να φύγει από τα προβλήματα. Οπότε Ζούμπα είναι διασκέδαση κυρίως αυτό. Μπορούμε να πούμε ότι είναι ένας χορός γυμναστική, δηλαδή γυμναζόμαστε μέσα από τη Zumba. Είναι γυμναστική. Πώς μας λέει και η Χαρούλα. Ναι. Περίμενα να ανοίξουμε το μικρόφωνο εδώ πέρα λίγο, να την ακούσουμε. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Για πες αυτή τη λίτσα μου τι είναι. Είναι ένας χορός με γυμναστική. Και με λάθη κινήσεις. Έλα, πες το όλο τώρα που το είπες. Γύρνα όμως από εδώ έτσι για να μπορεί να σε βλέπει η κάμερα. Τι είναι, για πες το όλο σωστά. Είναι χορός με γυμναστική. Ναι. Με λάθη κινήσεις. Με Latin κινήσεις. Α, μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Και πρέπει να πω ότι ήταν και ωραίο και το τραγούδι, έτσι, το οποίο είναι μεγάλο σουξέ. Ναι. Είναι από τα πολύ γνωστά, ναι. Είναι εύκολο να μάθει κανείς Zumba, Αγγελική? Είναι πολύ εύκολο γιατί έχει βέβαια κάποιες βάσεις, κάποιους στάνταρ βηματισμούς πάνω στους οποίους στηρίζεται η Zumba. Όπως το βασικό βήμα μερέγγε, σάλσα, κούμπια, ριγκετόν. Αλλά είναι πάρα πολύ εύκολα βήματα, οπότε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Είναι για όλο τον κόσμο, ανεξαιρέτως. Παίρνει στοιχεία δηλαδή από διάφορα είδη χορού και κάνουμε τη Zumba. Βηματάκι Zumba μπορούμε να δείξουμε για τους φίλους τηλεθεατές? Βηματάκι Zumba δεν υπάρχει βασικό γιατί βασίζεται σε χορογραφίες. Βίτα μου, το μισό λεπτάκι. Οπότε δεν μπορούμε να δείξουμε κάτι. Δεν υπάρχει βασικό στη Zumba. Είναι τραγούδι και χορογραφία. Κάθε τραγούδι έχει τη δική του χορογραφία. Μάλιστα, μα τι είχε δει και εγώ που έλεγα θα μάθω γιατί το αισθήσεις πως γρήγορα. Έχω και να μάθεις, εννοείται. Μπορώ, Κάτι. Να μου πεις, περίμενε. Ναι, λοιπόν. Βίτα μου. Λοιπόν, περάσουμε σε αυτά που θα δείξουμε και τις πλατείες που θα πάρετε έτσι μια μεγαλύτερη γεύση του τι είναι η Zumba και όλα αυτά που κάνανε τα παιδιά μας και μικρά και μεγάλα. Θέλουμε να πούμε για ένα Zumba party που έχουμε αυτό το Σάββατο. Είναι το Σάββατο, πες το εσύ, Αγγελική. 21 Δεκεμβρίου λοιπόν έχουμε Zumba party που... Στο Gallery. Ναι. 9:30. Συμμετέχουν όλοι οι Zumba Όλοι οι δάσκαλοι. instructors των Ιωαννίνων. Ναι. Θα χορέψουν όλοι, είναι όλοι ευπρόσδεκτοι, και θα γίνει Στις 9:30 το βράδυ. Ένας ανοιχτός χώρος. Zumba party στις 9:30 το βράδυ το Σάββατο αυτό 21 του μήνα. Δεκεμβρίου. Στο Gallery. Στο Gallery. Gallery λοιπόν. Και επίσης να πούμε ότι τη Zumba μας την έχουμε σε μια υπερπροσφορά που είναι μόνο 25 ευρώ για όποιο παιδάκι θέλει και τηλεθεατή κτλ. Να έρθει στη σχολή να το δοκιμάσει για τους μικρούς μας φίλους. Τι άλλο πρέπει να πούμε, αν ξεχάσαμε κάτι? Νομίζω ότι ξεχάσαμε κάτι. Ωραία, λοιπόν, νομίζω ότι πήρατε μια γεύση από Zumba, από Kids Zumba, παιδική Kids Zumba. Να πούμε ότι χωρίζεται, συγγνώμη, διακόπτω, Kids και Kids Junior, γιατί είναι διαφορετικές ηλικίες. Μάλιστα. Θες να μας πεις και ποιες ηλικίες? Ναι, είναι 4-6 και 7-12. 4, 6 και 7, 12. Για το άνω των 12 τι κάνουμε, έχουμε άλλη Zumba? Είναι το fitness μετά. Είναι το fitness, μάλιστα. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την Αγγελική. Εγώ σας ευχαριστώ. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τη Βίκη και να ευχαριστήσουμε κυρίως πάρα πολύ τα και εμείς. μικρά κορίτσια τα οποία πριν περάσουμε να δούμε το βίντεο που έχουμε ετοιμάσει, φύγε σε παρακαλώ πολύ, μου χαλάς το πλάνο με τις κοπέλες τις όμορφες. Καταρχήν τα Για καλά μαζευτείτε Χριστούγεννα. όλες μαζί, εδώ πλησιάστε, πλησιάστε λοιπόν.
Και να ακούσω να πείτε πολλές ευχές. Κράτε στο μικρόφωνο εδώ να ακούνε και οι άλλες και φωνάξτε καλά να πούμε ευχές στον κόσμο. Χρόνια πολλά και καλά Χριστούγεννα. Πάμε. 1, 2, 3. Χρόνια πολλά! Καλά Χριστούγεννα! Έτσι, μπράβο. Μπράβο, και να πούμε ότι εμείς θα είμαστε ξανά με τον καινούριο χρόνο Βίκη μου. Επόμενη χρονιά. Και ο χορός βέβαια δεν τελείωσε, διότι η κυρία Γκούμα μας έχει ετοιμάσει ένα πολύ ενδιαφέρον βίντεο Ζούμπα, το οποίο έγινε στην πλατεία πότε? Στην πλατεία την προηγούμενη ακριβώς Κυριακή. Την προηγούμενη λοιπόν Κυριακή, για όσους δεν το είδαμε, πάμε να το δούμε ευθύς αμέσως.